μπορούμε να βρούμε την παράγωγο μιας αντίστροφης συνάρτησης? Κάτσε όπως είσαι και θα το μάθεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς βρίσκω την παράγωγο μιας αντίστροφης συνάρτησης. Και για εφαρμογή θα πάμε να υπολογίσουμε με το θεώρημα που θα δούμε ποια είναι η παράγωγος του arc-sine του τόξου ημιτόνου, η οποία όπως ξέρουμε είναι η αντίστροφη συνάρτηση του ημιτόνου. Τι λέει το θεώρημα που θα δούμε? Έχουμε ένα διάστημα δ του R και μια συνάρτηση F από το δ στο R, η οποία είναι γνήσια, αύξουσα και συνεχής. Αν η F είναι παραγωγήσιμη στο χ0 του δ με ευτόνος του χ0 διάφορο του μηδενός, τότε είναι παραγωγήσιμη και η αντίστροφή της στο σημείο ψ0, όπου το ψ0 είναι το F του χ0, και μάλιστα ισχύει ο τύπος ότι η παράγωγος της αντίστροφης στο ψ0 είναι ίση με το 1 προς την παράγωγο της F στο χ0. Στο σημείο αυτό να πω ότι αν μια συνάρτηση είναι γνήσια μονότονη και συνεχής σε ένα διάστημα δ, τότε είναι και 1 προς 1. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στην απόδειξη. Η συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη στο χ0 του δ και η παράγωγός της είναι διάφορη του μηδενός. Αυτό σημαίνει ότι το ευτόνος του χ0, το όριο δηλαδή όταν το χ τίνει στο χ0 του λόγου μεταβολής f του χ μείον f του χ0 προς χ μείον χ0, είναι πραγματικός αριθμός και μάλιστα διάφορος από το 0. Τώρα η f αντιστρέφεται στο f του δ και άρα για κάθε ψ που ανήκει στο f του δ υπάρχει μοναδικό χ στο δ, τέτοιο ώστε το ψ να ισούται με το f του χ και ισοδύναμα να έχω ότι το f στη μείον 1 του ψ μας κάνει το χ. Για ψ διάφορο του ψ0 λοιπόν, προφανώς και τα δύο ανήκουν στο f του δ, σχηματίζουμε το λόγο μεταβολής f στη μείον 1 του ψ μείον f στη μείον 1 του ψ0 προς ψ μείον ψ0 με σκοπό να βρούμε το όριό του. Αυτό γράφεται εφόσον το f στη μείον 1 του ψ είναι το χ και το f στη μείον 1 του ψ0 είναι το χ0, γράφεται χ μείον χ0 προς f του χ μείον f του χ0 αντίστοιχα για τα ψ και το ψ0. Κατεβάζουμε το χ μείον χ0 από κάτω, κάνουμε δηλαδή σύνθετο το κλάσμα και παίρνουμε όρια σε αυτήν την ισότητα. Το όριο λοιπόν, καθώς το ψ τίνει στο ψ0 του f στη μείον 1 του ψ μείον f στη μείον 1 του ψ0 προς ψ μείον ψ0, γίνεται όριο, αλλά τώρα το χ τίνει στο χ0. Για ποιο λόγο? Γιατί το όριο της f στη μείον 1 του ψ όταν το ψ τίνει στο ψ0 είναι ίσον με το f στη μείον 1 του ψ0. Η συνάρτηση είναι συνεχής, δηλαδή το όριο του χ είναι χ0. Άρα λοιπόν όταν το ψ τίνει στο ψ0, το χ τίνει στο χ0 και συνεπώς το όριο του 1 προς f του χ μείον f του χ0 προς χ μείον χ0 είναι το όριο 1 προς τον παράγωγο της f στο χ0. Άρα η f στη μείον 1 είναι παραγωγήσιμη στο ψ0 και μάλιστα η παράγωγός της είναι ίση με το 1 προς ευτόνος του ψ0. Τώρα λοιπόν μπορούμε να περάσουμε να δούμε πώς θα αποδείξουμε ότι η παράγωγος του arc-sin x είναι αυτό που βλέπουμε στην οθόνη μας, είναι ίση δηλαδή με 1 προς τετραγωνική ρίζα του 1 μείον χ τετράγωνο, για χ όμως στο ανοιχτό μείον 1, 1. Γνωρίζουμε ότι η συνάρτηση του ημιτόνου δεν αντιστρέφεται γιατί δεν είναι 1 προς 1, όμως αν την περιορίσω στο διάστημα κλειστό μείον πι δεύτερα πι δεύτερα, είναι ο περιορισμός αυτός, είναι γνήσια αύξουσα συνάρτηση, είμαι σε διάστημα, είναι συνεχής, συνεπώς είναι 1 προς 1 και άρα αντιστρέφεται. Θεωρώ τη συνάρτηση λοιπόν F από το κλειστό μείον πι δεύτερα στο κλειστό μείον 1, 1. Σε αυτό το διάστημα το ημίτονο μας δίνει ό,τι έχει να δώσει, δηλαδή το σύνολο τιμών του το μείον 1, 1 και με τύπο βέβαια f του χ ίσον sin x, η αντίστροφή της είναι η συνάρτηση από το κλειστό μείον 1, 1 στο κλειστό μείον πι δεύτερα και ο τύπος της συμβολίζεται με τόξο ημιτόνου ή αγγλιστή arc sin του x. Η f είναι συνεχής
είναι παραγωγήσιμη στο κλειστό μείον πι δεύτερα, κόμμα πι δεύτερα, και η παράγωγός της γνωρίζουμε ότι είναι το συνημήτωνο χ. Για κάθε χ όμως του ανοιχτού μείον πι δεύτερα παρατηρούμε ότι η παράγωγος της F είναι και διάφορη του μηδενός. Επειδή το θεώρημα απαιτεί στο σημείο που θα έχουμε την παράγωγο της F να είναι μη μηδενική, θα δουλέψουμε λοιπόν για αυτά τα χ στο ανοιχτό μείον πι δεύτερα. Συνεπώς, σε αυτό το διάστημα η F στην μείον 1 είναι παραγωγήσιμη. Στο ανοιχτό μείον 1, έτσι, όχι στο μείον πι δεύτερα. Παίρνω λοιπόν ένα ψ0 στο ανοιχτό μείον 1,1, άρα υπάρχει χ0 στο ανοιχτό μείον πι δεύτερα, κόμμα πι δεύτερα, που το F στη μείον 1 του ψ να μου κάνει το χ0. Σύμφωνα με το θεώρημα που αποδείξαμε, η παράγωγος της αντίστροφης συνάρτησης στο ψ0 είναι ίση με το 1 προς ευτόνος του χ0, δηλαδή 1 προς το συνημήτωνο στο χ0. Όμως, για κάθε χ που ανήκει στο ανοιχτό μείον πι δεύτερα, κόμμα πι δεύτερα, το συνημήτωνο είναι θετικό και άρα μπορώ να το πάρω από τη βασική τριγωνομετρική ταυτότητα ότι είναι ίσον με τετραγωνική ρίζα 1 μείον ημίτωνο τετράγωνο χ. Οπότε, η παράγωγος της αντίστροφης του ημιτόνου στο ψ0, η παράγωγος δηλαδή του arcsine στο ψ0, είναι ίση με 1 προς το συνημήτωνο χ0, το οποίο αντικαθιστάται από τον τύπο 1 προς τετραγωνική ρίζα μείον ημίτωνο τετράγωνο του χ0, και επειδή το ημίτωνο του χ0 είναι το ψ0, αυτός ο τελευταίος τύπος γράφεται 1 προς τετραγωνική ρίζα του 1 μείον ψ0 τετράγωνο. Από όπου τελικά παίρνουμε ότι η παράγωγος της αντίστροφης συνάρτησης του ημιτόνου, το τόξο ημιτόνου, είναι ίσον με 1 προς τετραγωνική ρίζα του 1 μείον χ τετράγωνο, για χ όμως στο ανοιχτό μείον 1. Με ανάλογο τρόπο βρίσκουμε ότι η παράγωγος του τόξου συνημιτόνου είναι μείον 1 προς τετραγωνική ρίζα του 1 μείον χ τετράγωνο, πάλι στο ανοιχτό μείον 1, και το τόξο εφαπτωμένης, το αρκτάν, έχει παράγωγο 1 προς 1 και χ τετράγωνο για όλα τα χ του R. Αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και γράψτε μας στα σχόλια τυχόν απορίες ή κάτι το οποίο θα θέλατε να το ετοιμάσουμε και να το δείτε στο μέλλον.